Πάμε στον κύριο Νούσια. Ο κύριος Κώστας Νούσιας είναι αντιπεριφερειάρχης Καρδίτσας. Να τον καλημερίσουμε. Καλημέρα, κύριε Νούσια. Καλημέρα, κύριε Στάθη. Καλημέρα, κύριε Καμπουράκη. Θέλαμε να παρέμβετε για τον απλούστο λόγο. Καταρχήν γίνεται μια εισαγγελική έρευνα, έτσι, η οποία ξεκίνησε και αφορά και κάποια έργα της περιφέρειάς σας, εκεί του τομέα σας γενικότερα. Μία λοιπόν από τις ερωτήσεις που τίθεται από την εισαγγελέα και θα πρέπει να απαντηθεί έχει να κάνει με το φράγμα του ποταμού Καράμπαλη. Και αυτό λέει, όπως διατυπώνεται το ερώτημα, αν έγινε παρέμβαση ή όχι, ώστε να προστατευτεί η Καρδίτσα, αλλά να καταστραφούν τα γύρω χωριά. Το διαβάζω όπως το λέει η εισαγγελέας. Ως ερώτημα. Υπάρχουν δύο θέματα. Το πρώτο θέμα αυτό είναι το φράγμα του ποταμού Καράμπαλη. Στον ποταμό Καράμπαλη, λοιπόν, υπάρχει ένα αρδευτικό φράγμα, το οποίο σηκώνεται όταν ξεκινάει η αρδευτική περίοδος, δηλαδή αρχές Ιουνίου, και πάντα πέφτει στο τέλος της αρδευτικής περίοδος στις 30 Αυγούστου. Έτσι γίνεται κάθε χρόνο, έτσι έγινε και τώρα. Είναι ένα αρδευτικό φράγμα το οποίο είναι ξύλινες πόρτες. Υπάρχει εκεί και να κρατάει νερό, ώστε να ποτίζουν τα χωριά του Παλαμά και να φτάνει το νερό μέχρι τη Λάρισα. Και κάθε χρόνο, επειδή το συγκεκριμένο φράγμα δημιουργεί πλημμυρικά φαινόμενα σε όλο τον νομό, στις 30 Αυγούστου πέφτει. Το πρώτο κομμάτι είναι αυτό. Και κακώς νομίζω ότι έχει τεθεί θέμα για το συγκεκριμένο φράγμα. Το δεύτερο πράγμα που θα ήθελα να πω, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, είναι επειδή έχει υπάρξει μια έντονη παραφιλολογία για την διατομή που έγινε στο ανάχωμα στο Κοσκινά. Εκείνο το βράδυ λοιπόν, κύριε, η δικιά σας εκπομπή αναφέρθηκε κάποια στιγμή, σε άλλα κανάλια για να δει περισσότερο. Κάποια στιγμή λοιπόν το βράδυ το μεσημέρι της 6ης Σεπτεμβρίου είχαμε θέσει όλα τα μηχανήματά μας σε επιφυλακή. 15 μηχανήματα ήταν στα επικίνδυνα σημεία και άλλα 15 ενεργούσαν σε διαφορετικά σημεία ανάλογα με τα αιτήματα των δημάρχων και των προέδρων. Αργά το βράδυ είχε φουσκώσει ο Καλέτης, εγώ βρισκόμουν στην Καρδίτσα, έλαβα ένα τηλέφωνο από τον δήμαρχο Παλαμά, τον κύριο Σακελαρίου, και μου ζήτησε ένα μηχάνημα για να κάνει τομή στο ανάχωμα για να αποσυμφορευτούν τα νερά. Για να σας δώσω λίγο την γεωγραφία, ο Κοσκινάς είναι ένα χωριό το οποίο είναι μετά από τον Παλαμά, και είναι στα καταληκτικά σημεία. Του είπα ότι εάν θες, δήμαρχε, το μηχάνημα είναι εκεί, κάνε ό,τι νομίζεις για να σωθεί το χωριό. Και πράγματι αυτό έγινε και αυτή ήταν η εντολή μου. Μου το ζήτησε δηλαδή ο Δήμαρχος. Ο Δήμαρχος Παλαμά είναι 10 χρόνια Δήμαρχος, έχει και τη γνώση και την εμπειρία. Γιατί ήθελε να ανοίξει το συγκεκριμένο φράγμα, το συγκεκριμένο ανάχωμα, να το πω έτσι? Να σας πω, το συγκεκριμένο ανάχωμα λοιπόν έχει ανοίξει και κατά τον Διομήδη και κατά τον Ιαννό. Είναι μια πάγια τακτική όταν σηκώνονται πάρα πολύ τα νερά και πηγαίνουν προς το Κοσκινά για να πνίξουν το Κοσκινά, επειδή είναι μια περιοχή όπου πνίγεται συχνά. Είναι μια πάγια τακτική η οποία, κόβοντας το ανάχωμα για 3-4 μέτρα, αποσυμφορούνται τα νερά προς την πλευρά των χωραφιών και μετά σιγά σιγά κατευθύνονται προς τον ποινιό. Υπάρχει λοιπόν μια παραφιλολογία που λέει ότι τα νερά αυτά πνίξαν τον Παλαμά. Να σας ενημερώσω λοιπόν ότι ο Κοσκινάς, το χωριό, με τον Παλαμά ο Παλαμάς είναι πίσω από το Κοσκινά, έχουν 6 χιλιόμετρα απόσταση στην ευθεία και η υψομετρική διαφορά είναι 14 μέτρα. Ο Παλαμάς έχει 107 μέτρα υψόμετρο και ο Κοσκινάς έχει 93. Άρα είναι πάρα πολύ δύσκολο, αδύνατο δηλαδή, τα νερά να παίρνουν ανηφορική φορά. Και επειδή άρα πώς πνίγηκε ο Κοσκινάς, για να καταλάβουμε? Ο Κοσκινάς πνίγηκε και ήταν τόσο μεγάλη η ένταση του φαινομένου, ήταν τόσο πολύ το νερό. Από τη βροχή. Ο Παλαμάς λοιπόν πνίγηκε γιατί ήρθαν νερά από το Φαρσαλίτη, ήρθαν νερά από τον Ενιπέα, έσπασε το φράγμα της Φανάρας και του Σταυρού, το οποίο είναι δίπλα από τον Παλαμά, διαλύθηκε το φράγμα εντελώς. Στην αρχή υπερχείλησε και μετά διαλύθηκε και όλα αυτά τα νερά μπήκαν στον Παλαμά. Και επειδή βγαίνουν κάποιοι διάφοροι αστείοι τύποι, οι οποίοι δεν έχουν καμία εικόνα και δεν ξέρουν καθόλου πώς λειτουργούν τα ποτάμια, έτσι έγινε ακριβώς. Τα νερά αυτά έφυγαν και πήγαν προς τον ποινιό, γιατί υπάρχει και ένα σενάριο ότι κόψαμε το φράγμα σπάσαμε το ανάχωμα του Κοσκινά για να μπορέσει
να γλιτώσει Λάρισα. Με αυτά τα νερά στη Λάρισα θα πήγαν ούτως ή αλλιώς, στη Λάρισα πήγαν και τώρα. Ωραία. Άρα λέτε ότι δεν έγινε παρέμβαση στον Καράμπαλη τέτοια που να οδηγεί τα νερά προς το ποτάμι, προς τα χωριά, προς τον Παλαμά. Έχει και το αρδευτικό φράγμα. Υπάρχει. Δεν σας άκουσα, συγγνώμη. Στον Καράμπαλη καθαρέθηκε το αρδευτικό φράγμα, το οποίο είναι αρμοδιότητα του Δήμου Παλαμά. Άρα είναι αρμοδιότητα του Δημάρχου, λέτε εκεί, του Παλαμά. Δημάρχου, βεβαίως. Ο ίδιος το αφαίρεσε. Ο ίδιος το αφαίρεσε. Ο ίδιος το καθαίρεσε, βεβαίως. Άρα, αν υπάρχει θέμα ότι δεν πήγαν τα νερά στην Καρδίτσα και οδηγήθηκαν στον Παλαμά, αυτό είναι απόφαση του Δημάρχου Παλαμά, λέτε, για το φράγμα στον Καράμπαλη. Όπως και η τομή στο ανάχωμα του Κοσκινά ήταν απόφαση του Δημάρχου Παλαμά. Να σας ρωτήσω ευθέως, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, μήπως κάνετε μία απόσυση ευθυνών τώρα? Μετάθεση ευθυνών, να το πω αλλιώς. Καλά, σωστά, έχετε δίκιο. Ναι, σωστά, ναι. Δεν υπάρχει καμία μετάθεση ευθυνών. Εμείς τις ευθύνες που είναι να πάρουμε τις έχουμε πάρει ήδη και ήδη υπάρχει μία εισαγγελική παρέμβαση. Θα απαντήσουμε αρμοδίως και για τα έργα που έχουν γίνει. Τα αντιπλημμυρικά που έπρεπε να γίνουν έχουν γίνει σωστά? Υπήρχαν τρόποι ή δεν έγινε κάτι σωστά στο τέλος της μέρας? Μπορείτε να μας πείτε κάτι από αυτού? Με τα χρήματα που είχαμε, με τα χρήματα που είχε ο Περιφερειάρχης, ο αγοραστός, γίνανε τα αντιπλημμυρικά έργα που μπορέσαμε να κάνουμε. Εξαντλήθηκαν τα λεφτά που ήταν για την πλημμυρικά ή γίνανε και δρόμοι? Γιατί εδώ η εισαγγελική έρευνα μεταφέρει, και ο κ. Κουρέτας τα λέει, υποψήφιος περιφερειάρχης, ότι μόνο ένα μικρό κομμάτι των χρημάτων που είχαν προϋπολογιστεί πήγαν σε έργα αντιπλημμυρικά και τα περισσότερα πήγαν σε έργα βιτρίνας. Δηλαδή οδοποιία κλπ. Για να τα βλέπει ο κόσμος εννοώ. Ο κύριος Κουρέτας, αυτό που δεν έχει γνώση, δόθηκαν πράγματι 143 εκατομμύρια ευρώ από το Υπουργείο Υποδομών στην Τέρνα για να κάνει έργα. Εμάς, όταν μετά τον Ιαννό μας ζήτησαν να καταγράψουμε όλες τις ζημιές. Υπήρχαν και ζημιές στο οδικό δίκτυο, στο δικό δίκτυο στο οποίο έπρεπε να δώσουμε πρόσβαση. Υπήρχαν και ζημιές στα ποτάμια και έπρεπε να γίνουν και αντιπλημμυρικά έργα. Αυτά λοιπόν τα 143 εκατομμύρια ευρώ γίνανε έργα οδικά και έγινε και ο ποταμός Πάμισος στο Μουζάκι. Άρα έγιναν και οδικά έργα. Βεβαίως έγιναν και οδικά έργα. Βεβαίως όμως αυτό που δεν υπόθηκε είναι ότι υπάρχει και μια δεύτερη εργολαβία πάλι στην Τέρνα, 100 περίπου εκατομμυρίων ευρώ, τα οποία ήταν για έργα αντιπλημμυρικά και τα οποία δεν έχουν ξεκινήσει και είναι ακόμα στο στάδιο της έγκρισης των μελετών. Γιατί δεν έχουν ξεκινήσει? Δεν έχουν ξεκινήσει γιατί δεν έχουν εγκριθεί οι μελέτες. Από ποιον? Από ποιον? Προφανώς από το Υπουργείο. Από το Υπουργείο Μεταφορών είναι αυτό? Από το Υπουργείο Υποδομών. Από το Υπουργείο Υποδομών. Μισό λεπτάκι. Αυτά βγήκανε. Μάλλον η εργολαβία ξεκίνησε μετά, ανατέθηκε μετά τον Ιαννό. Η εργολαβία ανατέθηκε μετά τον Ιαννό. Έγινε το μεγαλύτερο κομμάτι των 143 εκατομμυρίων. Δεν έχουν ξεκινήσει τα αντιπλημμυρικά. Τα αντιπλημμυρικά δεν έχουν ξεκινήσει. Συγγνώμη, δηλαδή επιγόμαστε για τα δρόμους και αφήσαμε τα αντιπλημμυρικά γιατί δεν έχουν εγκριθεί οι μελέτες από το Υπουργείο Υποδομών. Ακριβώς όπως σας τα λέω. Και υπάρχει μια ολόκληρη παραφιλολογία, χτυπάνε τον Περιφερειάρχη. Μα είναι άλλος ο χρόνος ορίμανσης με βάση τον νόμο, άλλος ο χρόνος ορίμανσης του δρόμου και άλλος ο χρόνος ορίμανσης του αντιπλημμυρικού. Συμφωνούμε. Το αντιπλημμυρικό, επειδή έχει μεγάλες και πολλές απαλωτριώσεις, έχει μεγαλύτερο χρόνο ορίμανσης. Ρε Χριστιανέ μου, δεν έχει εγκρίνει τη μελέτη το Υπουργείο, σου λέει. Τι είναι η έγκριση της μελέτης? Τι είναι? Αυτό είναι. Τι είναι η έγκριση της μελέτης? Η έγκριση της μελέτης είναι αυτό. Τα έργα είναι ένας διαρκής αγώνας δρόμου. Συγγνώμη, για να καταλάβουμε τα έργα. Μισό λεπτό να ακούμε, παιδιά. Για πέστε πάλι, κύριε Νούσια, σας παρακαλώ. Τα έργα είναι ένας διαρκής αγώνας δρόμου. Το ξέρουμε αυτό, το καταλαβαίνουμε. Αλλά όταν έγινε ο Ιαννός, βγήκαν και μας είπαν ότι, παιδιά, κοιτάξτε, θα κάνουμε αντιπλημμυρικά έργα εδώ. Αυτό μας είπανε. Πέστε μας, άμα είναι, όχι εσείς, να μας πούν ότι όταν λέμε θα κάναμε αντιπλημμυρικά έργα, με βάση τις διαδικασίες, θέλουμε 15 χρόνια, παιδιά. Να το πάρουμε για απόφαση. Και όχι εμείς να το πάρουμε απόφαση. Δεν τα λέω εσάς, κύριε Νουσιά. Αυτό είναι θέμα κεντρικό προφανώς. Να το πείτε και στους κατοίκους που είχαν πνιγεί στον Ιαννό, αμέ. Και συγγνώμη, μια παρένθεση. Δηλαδή, τώρα δεν καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Ας πούμε ότι πρέπει να αλλάξουμε διαδικασίες τότε. Μα αλλάζει τις διαδικασίες η κυβέρνηση και πάει στο κεντρικό κράτος όλα τα έργα που αφορούν περιοχές εκτακτής ανάγκης.
Αν όμως η διαδικασία είναι αυτή που περιγράφει ο κύριος Νούσιας και που φταίει σύμφωνα με τον κύριο Νούσια το κεντρικό κράτος και το Υπουργείο που καθυστερούν, σημαίνει ότι πάλι θα υπάρχουν καθυστερήσεις και με αυτή τη διαδικασία. Δεν λέω ότι καθυστερεί το Υπουργείο. Λέω ότι υπάρχει μια διαδικασία η οποία πρέπει να αλλάξει και να πάνε πιο γρήγορα τα έργα. Θα πάμε μόνο σε απευθείας αναθέσεις, δεν υπάρχει άλλος τρόπος, κύριε Νούσια. Λοιπόν. Θα πω την αλήθεια, σε αυτό συμφωνώ, αλλά και γι' αυτό κατηγορηθήκαμε. Και κάτι άλλο που θα ήθελα να πω, είναι ότι πρέπει να ψαχθούν και οι ευθύνες αλλού. Γιατί το 112 στον Παλαμά χτύπησε 6 και 20 το πρωί όταν... Ήταν ένα μέτρο νερό μέσα. Ποιος το επικαιροποιεί το 112, είναι από το Υπουργείο? Ο Δήμαρχος το ζητάει το 112. Μου φαίνεται ότι ταχώνεται πολύ στο Δήμαρχο. Ότι ο Δήμαρχος, λέτε δηλαδή ότι ο Δήμαρχος Παλαμά φταίει προκειμένου? Ή Κοσκινά, ξέρω εγώ, πώς λένε περιοχές. Ο Δήμαρχος Παλαμά, βεβαίως. Λοιπόν. Και για τη γέφυρα που είχε φτιαχτεί μετά τον Ιαννό και στον Ξηριά και την πήρε τώρα το ποτάμι ξανά, ο Δήμαρχος στέκει εκεί. Αυτό είναι στο Βόλο, δεν μπορώ να σας απαντήσω. Κοινωνήστε με την κυρία Πολυδίνη, θα σας απαντήσω. Λοιπόν, είναι Καρδίτσας.